αφήσω τις μισές μαύρες που θα εξεταστούν για μαύρη, γιατί έχουμε σήμερα και πρώτο Dan και δεύτερο Dan και τρίτο Dan και τέταρτο Dan θα κάνει εξετάσεις. Και πέμπτο Dan, συγγνώμη. Λοιπόν, να κάνουμε ένα μικρό διαλυματάκι ευχάριστο. Στο φιλικό πρωτάθλημα της Νέας Σμύρνης σας είχα πει ότι 2 από τους αθλητές των συλλόγων μας είχαν προκριθεί στο Πανελλήνιο πρωτάθλημα εφήβων νεανίδων και ανδρών γυναικών και θα πήγαιναν στη Βουλγαρία στο Πανευρωπαϊκό. Τα αποτελέσματα σας τα είπα. Γι' αυτό λοιπόν να σας τα πω τώρα. Θέλω να παρακαλέσω τους αθλητές Ντόβα Παναγιώτη και Κωνσταντελόπουλο Βασίλη να έρθουν στη σκηνή. Είμαστε πολύ περήφανοι, όχι για τις διακρίσεις τους, είμαστε περήφανοι γιατί είναι καλά παιδιά, γιατί ξέρουν να δουλεύουν και αυτό φαίνεται και στις σχολές και στα αποτελέσματα που έχουν σε πανελλήνιο, πανευρωπαϊκό επίπεδο. Δάσκαλοι, θα μας κάνετε την τιμή. Στεφανία. Τρίτος στην Ευρώπη με τους έφηβους, ο Κωνσταντελόπουλος Βασίλης, από τον Αύγουστο Ζωγράφου. Πρώτος στην Ευρώπη με την εθνική ανδρών, ο Τόμας Πανός από τη Νέα Σμύρνη. Ηλέκτρα, το θείο. Παιδιά, συγχαρητήρια και ευχόμαστε να είναι η πρώτη από τις πολλές πλακέτες. Καλά, ο Πάνος έχει πάρει κι άλλες. Βασίλη μου, εύχομαι τα καλύτερα. Θέλουμε όμως να βραβεύσουμε και άλλους 2 κυρίους που είναι στο τερέν, δεν αγωνίζονται με γάντια και παπούτσια, αγωνίζονται με διαφορετικό τρόπο. Έχουν διακριθεί και εκείνοι για τα έγκυρα αποτελέσματα που βγάζουν ως διαιτητές και φέτος είχαμε τη χαρά να τους στείλουμε στην Κροατία και να γίνουν διεθνείς διαιτητές. Θα παρακαλέσω τον κύριο Βέτσικα Ευθύμιο και τον κύριο Καρίδη Σπύρο να έρθουν στο τάξη. Κύριος Βέτσικας δεν είχε ενημερωθεί. Στον κύριο Καρίδη Σπύρο. Και στον κύριο Βέτσικα Ευθύμιο, που μας εκπροσώπησε και στην Βουλγαρία στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα ως διαιτητής μέλος της ελληνικής ομάδας. Θέλουμε όμως, επειδή αύριο είναι η γιορτή του πατέρα και έχουμε ένα μπαμπά που έχει εδώ πάρα πολλά παιδιά, έχει πολλά παιδιά, όχι μόνο 3 που νομίζει. Γεια έλα Στεφανία μου, και να μην ξεχάσει κανείς αύριο να πει χρόνια πολλά στον μπαμπά του, Δάσκαλε, ευχαριστούμε για όλα όλοι μας. Ευχαριστούμε πολύ. Συνεχίζουμε με τις εξετάσεις μας για τις μαύρες ζώνες και μετά τις εξετάσεις σας έχουμε μια έκπληξη. Όσοι ήταν εδώ πέρσι, πάει λίγο το μυαλό τους.